Τι μια ουρλιάζεις εσύ? Μιαου. Μιαου. Είπες μιαου. Πόσο γκρινιάρα θα γίνεις? Μιαου. Μιαου πάλι. Για πες μας τη μέρα σου. Τώρα παγώσαμε. Μιαου. Έτσι, γκρινιάρα. Γκρινιάρα, πουτάνα. Πουτάνα, γκρινιάρα. Άσε μας βρε βλάκα, Αλέξανδρε. Και βγω έξω. Έτσι, θα δεις τι θα γίνει. Έλα. Έλα είπαμε. Μιαου, φύγε. Μιαου. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Μην τρύπας το χαλί. Μιαου. Δεν σου είπαμε και τίποτα. Άιντε. Όπα. Κατέβηκε στη σαπίνουλα.